Δεν υπήρχαν νεκροί στο Πολυτεχνείο. Πήραν τους νεκρούς όλου του λεκανοπεδίου Αττικής εκείνες τις μέρες και τους παρουσίασαν ως νεκρούς του Πολυτεχνείου. Αυτά και άλλα τέτοια είναι αυτά που ακούτε τις μέρες της επετείου του Πολυτεχνείου από όσους αρνούνται την ύπαρξη νεκρών στην εξέγερση. Είναι αλήθεια? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Είμαι ο Σταύρος Παναγιωτίδης, διδάκτορας ιστορίας και συγγραφέας και αυτό είναι το podcast του FYI News «Δεν είναι αυτό που νομίζεις», με μύθους, παρεξηγήσεις και άβολες αλήθειες της ιστορίας. Τα επιχειρήματα των αρνητών των νεκρών του Πολυτεχνείου δεν αντέχουν στην πραγματικότητα σε καμία κριτική. Θα ήταν εντελώς σουρεαλιστικό να πιστέψει κανείς ότι το 1973 μέσα σε μία μόνο μέρα θα μπορούσαν να υπάρχουν σε όλο το λεκανοπέδιο τόσοι πολλοί νεκροί, τραυματίες από χρήση πλόπ ή από επιθέσεις χημικών, οπουδήποτε αλλού εκτός από το Πολυτεχνείο. Άλλωστε στη Χούντα υπήρχε ασφάλεια, κοιμόμασταν με ανοιχτά παράθυρα, κανείς δεν κινδύνευε. Έτσι δεν είναι? Και το πιο αστείο απ' όλα είναι πως τους αρνητές των νεκρών του Πολυτεχνείου τους διαψεύδει η ίδια η Χούντα. Η δικτατορία είχε ανακοινώσει την ύπαρξη νεκρών από τα γεγονότα του Πολυτεχνείου. Στην αρχή είχε ανακοινώσει 4 νεκρούς και τελικά έφτασε στους 15. Πού βασίζονται όμως οι αρνητές των νεκρών, πώς τεκμηριώνουν τη θέση τους? Οι περισσότεροι από τους αρνητές των νεκρών του Πολυτεχνείου θα δείτε να επικαλούνται το πόρισμα του εισαγγελέα Τσεβά. Ο Τσεβάς ήταν ο εισαγγελέας στον οποίο το Σεπτέμβριο του 1974 ανατέθηκε η έρευνα για τα γεγονότα του Πολυτεχνείου εν ώψη της δίκης που θα ακολουθούσε. Το πόρισμα του Τσεβά δεν αρνούνταν την ύπαρξη νεκρών, κάθε άλλο. Πιστοποιούσε 18 επώνυμους νεκρούς. Από τις σφαίρες ελεύθερων σκοπευτών, από τη βία που ασκήθηκε κατά την έξοδο των διαδηλωτών από το Πολυτεχνείο και από διάφορες άλλες αιτίες. Επίσης, διαπιστώνει με βάση επώνυμες μαρτυρίες ότι υπήρξαν και άλλες 16 δολοφονίες, άλλα 16 θύματα, των οποίων τα πτώματα όμως δεν βρέθηκαν για να μπορέσουν να ταυτοποιηθούν. Άρα, εκτιμούσε πως στο σύνολό τους οι νεκροί θα μπορούσαν να φτάνουν ακόμα και τους 34. Σήμερα ξέρουμε πως οι νεκροί του Πολυτεχνείου υπήρξαν. Ήταν άνθρωποι που σκοτώθηκαν στους γύρω δρόμους του Ιδρύματος από πυρά ελεύθερων σκοπευτών, της χωροφυλακής και του στρατού, από τις ταράτσες κυβερνητικών κτηρίων, από ξυλοδαρμούς, από την αστυνομία και από επιθέσεις με χημικά. Πώς το ξέρουμε? Από την ιστορική επιστημονική έρευνα. Σήμερα έχουμε στη διάθεσή μας την έρευνα του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών υπό τον ιστορικό Λεωνίδα Καλιβρετάκη. Ο τίτλος της έρευνας είναι «Τεκμηριώνοντας τα γεγονότα του Νοεμβρίου του 1973» και είναι ελεύθερη στο διαδίκτυο. Η έρευνα τεκμηριώνει τα ονόματα των νεκρών του Πολυτεχνείου και τον τρόπο που σκοτώθηκαν. Πώς διεξήχθη αυτή η έρευνα? Χρησιμοποιώντας, όπως κάνουν οι ιστορικοί, κάθε διαθέσιμο υλικό. Τις ανακοινώσεις της Χούντας, τα αρχεία των νοσοκομείων, τις αγγελίες των κηδιών στις εφημερίδες, καταθέσεις μαρτύρων, συνεντεύξεις με συγγενείς νεκρών και αγνοουμένων. Όλα αυτά συγκεντρώθηκαν, αποδελτιώθηκαν, διασταυρώθηκαν και με βάση αυτά έχουμε το τελικό επιστημονικό πόρισμα. Με βάση λοιπόν τη μελέτη του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών έχουμε καταλήξει σε 24 επώνυμους νεκρούς του Πολυτεχνείου, ταυτοποιημένα θύματα. Μαζί έχουμε και άλλες 16 περιπτώσεις σαν αυτές που είχε βρει ο εισαγγελέας Τσεβάς, δηλαδή άνθρωποι που από όλες τις διαθέσιμες πηγές προκύπτει ότι σκοτώθηκαν κατά τη διάρκεια των γεγονότων του Πολυτεχνείου, τους γύρω χώρους. Όμως, για διάφορους λόγους, δεν έχει καταστεί εφικτό να ταυτοποιηθούν. Παράλληλα, η μελέτη του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών τεκμηριώνει και κάτι ακόμα. Ότι στις διάφορες λίστες με τα θύματα της εξέγερσης του Πολυτεχνείου που κυκλοφορούν, υπάρχουν γύρω στα 30 ονόματα ανθρώπων που αναφέρονται ως θύματα της εξέγερσης, αλλά δεν έχουν τεκμηριωθεί από πουθενά. Επίσης, η έρευνα του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών έχει τεκμηριώσει και κάτι ακόμα. Κάθε χρόνο, στην επέτειο του Πολυτεχνείου, από την σύγκλιτο του Ιδρύματος διαβάζεται μια λίστα με 52 ονοματεπώνυμα νεκρών. Αυτή η λίστα δεν είναι ακριβής. Καταρχάς, υπάρχουν 26 ονόματα μέσα, τα οποία δεν έχουν ταυτιστεί πλήρως με κάποιους νεκρούς. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις θυμάτων που έχουν καταγραφεί ως νεκροί, ενώ στην πραγματικότητα είναι τραυματίες. 2 ονόματα αναφέρονται διπλά εγγεγραμμένα. Μία με έναν λάθος τρόπο και μία με το σωστό, σαν να πρόκειται για διαφορετικά πρόσωπα. Την ίδια στιγμή υπάρχουν
7 νεκροί που περιλαμβάνονται στο επιστημονικό πόρισμα του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών και δεν περιλαμβάνονται στην λίστα που ανακοινώνει κάθε χρόνο η σύγκλιτος του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Επίσης, η καταγραφή 1.103 τραυματιών, στην οποία καταλήγει το πόρισμα Τσεβά, είναι δεδομένο πια ότι συνιστά μια μεγάλη υποκαταγραφή. Και αυτό μας το λέει και ο ίδιος ο Τσεβάς στο πόρισμά του, ότι πιθανότατα υπήρχαν πολύ περισσότεροι τραυματίες, τους οποίους όμως δεν μπόρεσε να εντοπίσει. Γιατί? Διότι στο κλίμα τρομοκρατίας που υπήρχε εκείνες τις μέρες, πολλοί ήταν αυτοί οι τραυματίες που τους φροντίσανε σε κάποια σπίτια, για να μην φανεί ότι συμμετείχαν στα γεγονότα του Πολυτεχνείου. Η πείρα από τις διεθνείς ιστορικές μελέτες δείχνει ότι σε τέτοια υψηλή συγκρουσιακότητας γεγονότα πάντα υπάρχει υποκαταγραφή τραυματιών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, τα επεισόδια κατά τη διάρκεια του Μάη του 1968 στο Παρίσι. Πολύ περισσότερο αναμένουμε να ίσχυε κάτι τέτοιο στην περίπτωση ενός αυταρχικού καθεστώτος όπως η δικτατορία των συνταγματαρχών στην Ελλάδα. Επίσης χαρακτηριστικό και για την μειωμένη δυνατότητα να υπήρχε εκείνες τις μέρες πλήρης καταγραφή των τραυματιών ήταν και το εξής γεγονός. Το νυν νοσοκομείο Γεώργιος Γεννηματάς λεγόταν Ρυθμιστικό Κέντρο Διαλογής Ασθενών. Σε αυτό το νοσοκομείο εισέβαλαν ξαφνικά αστυνομικοί και μέλη της ΕΣΑ, της Ελληνικής Στρατιωτικής Αστυνομίας. Αυτοί κακοποίησαν βάναυσα τους τραυματίες, όσους πίστευαν ότι προέρχονται από τα γεγονότα του Πολυτεχνείου, αλλά και τους συνοδούς τους. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι σε αυτές τις συνθήκες πολλοί προτίμησαν να κρύψουν ότι ο τραυματισμός τους είχε προέλθει από τα γεγονότα του Πολυτεχνείου, για να μην έχουν και περαιτέρω συνέπειες. Θα έχετε ακούσει ίσως και κάποιο άλλο επιχείρημα, ότι ανάμεσα στα υποτιθέμενα θύματα της εξέγερσης υπήρχε και μία κοπέλα, της οποίας μάλιστα κυκλοφορούσε μία φωτογραφία. Τελικά αποδείχτηκε όντως ότι η φωτογραφία ήταν από κάποια διαφήμιση και η κοπέλα αυτή ήταν μοντέλο. Αυτό όμως αποκαλύφθηκε από την ίδια την έρευνα για τα γεγονότα του Πολυτεχνείου. Και το γεγονός ότι κάποιος φαρσέρ ή κάποιος άνθρωπος με κάποιο τύπου διαταραχή επέλεξε να κάνει αυτού του τύπου την κίνηση, να κυκλοφορήσει δηλαδή μια φωτογραφία ενός δίθεν θύματος, δεν σημαίνει κατά κανέναν τρόπο ότι όλα τα υπόλοιπα θύματα είναι μία αληθινά. Πέρα όμως από την επιστημονική έρευνα, έχουμε και την ίδια την απόφαση της δικαιοσύνης. Όταν τελείωσε η δίκη, 4 αξιωματικοί μεγάλα στελέχη του καθεστώτος κρίθηκαν ως ένοχοι, είτε για ηθική είτε για ηλική αυτουργία, σε δεκάδες δολοφονίες κατά τα γεγονότα του Πολυτεχνείου. Αυτοί ήταν ο Γεώργιος Παπαδόπουλος, ο Δημήτριος Ιωαννίδης, ο Νικόλαος Ντερτιλής και ο Σταύρος Παρνάβας. Η ύπαρξη τώρα τόσων νεκρών στην πραγματικότητα δεν προκαλεί καμία έκπληξη. Εξηγείται πάρα πολύ εύκολα αν δούμε τα γεγονότα εκείνων των ημερών. Τα όσα συνέβαιναν στους δρόμους γύρω από το Πολυτεχνείο. Απολύτως ενδεικτικό είναι ένα βίντεο που κυκλοφορεί από εκείνες τις μέρες του Διεθνούς Ειδησιογραφικού Πρακτορείου Associated Press, το οποίο δείχνει ένα θωρακισμένο όχημα να κυκλοφορεί μέσα στους δρόμους της Αθήνας, στους δρόμους γύρω από το Πολυτεχνείο και το πλήρωμά του να πυροβολεί κατά του πλήθου. Είναι απολύτως προφανές ότι σε τέτοιες συνθήκες το πιο αναμενόμενο απ' όλα θα ήταν να υπάρχουν νεκροί. Είναι λοιπόν μετά από όλα αυτά απολύτως σαφές ότι νεκροί στα γεγονότα του Πολυτεχνείου υπήρχαν. Είτε άνθρωποι οι οποίοι συμμετείχαν στην εξέγερση μέσα στο Ίδρυμα, είτε άλλοι που είχαν πλησιάσει τον χώρο για να εκφράσουν την αλληλεγγύη τους, για να υποστηρίξουν τους φοιτητές μεταφέροντας τρόφιμα και φάρμακα. Ίσως κάποιοι και από απλή περιέργεια. Το γεγονός πως οι άνθρωποι αυτοί δεν σκοτώθηκαν μέσα στο χώρο του Πολυτεχνείου, αλλά στους δρόμους γύρω από αυτό, δεν σημαίνει ότι δεν ήταν νεκροί της εξέγερσης, ότι δεν έπεσαν νεκροί εξαιτίας της σκληρής καταστολής με την οποία αντιμετώπισε η Χούντα την εξέγερση του Πολυτεχνείου. Το να πούμε κάτι τέτοιο θα ήταν σαν να λέμε ότι οι στρατιώτες του 40 που πέθαναν πάνω στα αλβανικά βουνά όχι από ιταλική σφαίρα αλλά από κρυοπαγήματα, δεν ήταν νεκροί του Ελληνο-Ιταλικού πολέμου. Δεν ήταν θύματα του Ιταλικού φασισμού. Όπως δείχνουν λοιπόν όλα τα δεδομένα, νεκροί μέσα στον χώρο του Πολυτεχνείου δεν υπήρχαν. Αυτό βεβαίως μπορεί να είναι απλώς και ένα προϊόν τύχης. Άλλωστε η φοιτήτρια τότε και καθηγήτρια του Πανεπιστημίου μετά, Πέπη Ριγοπούλου, είδε το τάγκ να ρίχνει την πύλη και την πύλη να πέφτει πάνω στα πόδια της. Ενώ σύμφωνα με όλες τις μαρτυρίες που έχουμε στη διάθεσή μας, στη συνέχεια πάρα πολλοί αστυνομικοί μπήκανε μέσα στον χώρο του Πολυτεχνείου και χτύπησαν εξαιρετικά βία τους συγκεντρωμένους.
οι αρνητές των νεκρών του Πολυτεχνείου, στην πραγματικότητα ακροδεξιοί οπαδοί των δικτατορικών καθεστώτων της Ελλάδας, επιμένουν πάρα πολύ σε αυτό το ζήτημα για να μπορέσουν με βάση αυτό να αρνηθούν την ύπαρξη νεκρών γενικότερα από την εξέγερση του Πολυτεχνείου. Γιατί τους είναι αυτό όμως τόσο σημαντικό? Επειδή δεν αντέχουν αυτήν την εικόνα του ήρωα, του ανθρώπου που μπροστά στα ιδανικά του θυσιάζει και την ίδια τη ζωή, να την έχουν οι πολιτικοί τους αντίπαλοι, οι δημοκράτες. Δεν αντέχουν αυτήν την εικόνα του ήρωα του έθνους να την έχουν κάποιοι, τους οποίους αυτοί μισούν. Όμως εμείς ξέρουμε και από την ιστορία ότι οι ήρωες είναι καθημερινοί άνθρωποι που απλώς κάποια στιγμή κάνουν μη καθημερινά πράγματα. Οι ήρωες δεν είναι αυτοί που δεν φοβούνται, δεν δειλιάζουν, δεν διστάζουν, δεν είναι ήρωες χολιγουντιανών ταινιών. Οι πραγματικοί ήρωες των λαών είναι τόσο εντυπωσιακοί ακριβώς επειδή φοβούνται, διστάζουν, τρέμουν και παρόλα αυτά στο τέλος κάνουν όλα αυτά που γράφουν την ιστορία των λαών. Αυτό το επεισόδιο του podcast «Δεν είναι αυτό που νομίζεις» πραγματοποιήθηκε με την στήριξη του Open Society Institute, Σόφια, και την συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πλαίσιο του έργου Media Resilience. Είμαι ο Σταύρος Παναγιωτίδης και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο που και πάλι δεν θα είναι αυτό που νομίζεις.